Η σημερινή εκδήλωση είναι αφιερωμένη στην παρουσίαση της ελληνικής γαστρονομίας και αναπόφευκτα δεν θα μπορούσε να λείπει ο ΕΟΤ. Η ελληνική γαστρονομία, η ελληνική κουζίνα και τα ελληνικά προϊόντα είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με τον ελληνικό τουρισμό και την παροβολή και την προώθηση του ελληνικού τουριστικού προϊόντος. Η συμμετοχή του ΕΟΤ στηρίζεται και βασίζεται και προσεγγίζει όσο περισσότερο μπορεί, φυσικά για την προβολή και για τις κρατήσεις. Πιστεύουμε ότι μέσα από αυτό το θέμα της ελληνικής κουζίνας είναι ένα πάρα πολύ θετικό μήνυμα για να μπορέσουμε να έχουμε αύξηση των κρατήσεων. Πράγματι είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γιατί η Ελλάδα σημειώνει μια σημαντική αύξηση γύρω στο 15% από τη βελγική αγορά στις κρατήσεις. Αυτό φυσικά οφείλεται σε ένα πολύ θετικό πνεύμα και σε μια πολύ θετική ατμόσφαιρα που υπάρχει για την Ελλάδα. Αλλά και παράλληλα είναι δική μας υποχρέωση και επιπλέον στην προβολή που κάνουμε να προωθήσουμε περισσότερο τις εναλλακτικές μορφές τουρισμού και να έχουμε διακοπές, να έχουμε τουρισμό όλη τη διάρκεια του χρόνου. Καταρχάς αξίζει τα συγχαρητήρια η πρωτοβουλία του Στέλιου Κούλογλου να αναδείξει την ελληνική κουζίνα και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η ελληνική γη είναι μια πάρα πολύ σκληρή γη. Πραγματικά δεν έχει καμία σχέση ο αγώνας που δίνει ο δικός μας ο αγρότης με οποιοδήποτε άλλο Ευρωπαίο αγρότη. Αλλά από την άλλη μεριά, ακριβώς αυτή η σκληρή γη με το δύσκολο γεωγραφικό ανάγλυφο είναι εκείνη η γη που βγάζει κάποια προϊόντα μοναδικά. Δεν έχει καμία σχέση η γεύση του δικού μας αρνιού, δεν έχει καμία σχέση η δική μας ρίγανη, το δικό μας μέλι, το δικό μας τυρί. Το μόνο που λείπει λοιπόν είναι αυτά τα εκπληκτικά προϊόντα να τα γνωρίσει ο Ευρωπαίος, να τα γνωρίσουν ξένες αγορές και εμείς από τη μεριά μας να κατοχυρώσουμε ότι δεν θα γίνονται παράνομες ελληνοποιήσεις. Δηλαδή όταν τρώει ο Έλληνας τουρίστας στην Ελλάδα φέτα, αλλά στην πραγματικότητα τρώει κάποιο λευκό τυρί αγνώστου προελεύσεως, είναι πραγματικά έγκλημα, εθνικό έγκλημα. Αυτό πρέπει να το πολεμήσουμε ώστε να ανακαλύψει ο τουρίστας αυτή τη γεύση και να ανακαλύψει κάτι που δεν το ξέρει και τα εξαιρετικά χαρακτηριστικά την υγεία του, τα ωμέγα 3 λιπαρά, που είναι μοναδικά πολύ πλούσια στα δικά μας τα κρέατα και όλα αυτά πραγματικά θα κάνουν τα προϊόντα ανάρπαστα. Λοιπόν, ήθελα να δείξω ότι παρά την κρίση υπάρχουν στην Ελλάδα και μυαλά και νέοι άνθρωποι και δημιουργία. Και αυτό ήταν η ιδέα. Συγχρόνως να χτυπήσουμε τα στερεότυπα εναντίον της χώρας μας και εναντίον του Νότου γενικότερα. Αυτά δηλαδή που έλεγε ο Ντάισελμπλουμ για τους Νότους που τα φάγανε με τα ποτά και τις γυναίκες. Οργανώνουμε και μια εκδήλωση την άλλη εβδομάδα με Ντάισελμπλουμ Νάιζ για αυτό το θέμα. Αλλά προς το παρόν ήθελα να δείξω την πραγματική εικόνα της Ελλάδας, η οποία έχει ταλέντα, έχει δημιουργικούς ανθρώπους και καταφέραμε και κάναμε κάτι το οποίο δεν γίνεται συχνά στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Τόσο κόσμο δεν θα δείτε σε εκδηλώσεις. Με στόχο ακριβώς να δείξουμε την πραγματική Ελλάδα, την Ελλάδα της φιλοξενίας, αλλά και τη μοντέρνα Ελλάδα, την Ελλάδα της δημιουργίας και της δημιουργικότητας. Είναι μια βραδιά με πολλή Ελλάδα, με πολλή γευσιγνωσία, με πολλή δημιουργικότητα, με πάρα πολύ κόσμο όπως βλέπετε κι εσείς, που δείχνει ότι σπάνε τα στερεότυπα, υποχωρούν τα αρνητικά για την Ελλάδα και αυξάνει το ενδιαφέρον, η συμπάθεια. Από εκεί και πέρα αυτά τα events δεν είναι η λύση. Η λύση είναι εμείς να πιστέψουμε στις δυνάμεις μας και να προβάλλουμε τα καλά πράγματα που κάνουν να τα μαθαίνουν και άλλοι. Φέτο είναι μια χρονιά ρεκόρ για τον τουρισμό και πιστεύω ότι τέτοιες πρωτοβουλίες μπορούν να βοηθήσουν και τον τουρισμό αλλά και τις εξαγωγές καλών ελληνικών προϊόντων παντού στην Ευρώπη και να προβάλλουν την μοναδική ελληνική κουζίνα. Χαίρομαι γιατί αυτή η πρωτοβουλία του Στέλιου Κούλογλου, την οποία στήριξα με όλες μου τις δυνάμεις, είχε τόσο μεγάλη επιτυχία που εγώ ήμουν νηστικός.
Σήμερα πραγματοποιήθηκε άλλο ένα σκαλοπάτι σε ένα όραμα που είχαμε. Είναι μια ιδέα που γεννήθηκε πριν 5 χρόνια να αλλάξουμε την ελληνική γαστρονομία στο Βέλγιο. Το συζήτησα με τον Στέλιο τον Κουλουγλου και ευτυχώς με άκουσε. Γι' αυτό είμαστε σήμερα όλοι εδώ. Και είχα τη μεγάλη χαρά σήμερα να συνεργαστώ με άλλους 3 καταξιωμένους σεφ. Το Μιχάλη το Χάλισκο από το Απάνω, την Αντιγόνη Παπαβασιλείου από το Φίλεμα και το Γρηγόρη το Χέλμι από το Μεζέν. Η ιδέα ποια ήταν? Να πάρουμε απλά καθημερινά προϊόντα και να μαγειρεύσουμε με διαφορετικούς τρόπους γαστρονομικά. Και το ποιο ήταν το κόνσεπτ, δημιουργία. Πως ένα απλό ελληνικό προϊόν που το έχουμε στην καθημερινότητά μας γίνεται γαστρονομικό. Και θεωρώ ότι πήγαμε αρκετά καλά. Αυτό δείχνει ο κόσμος και τα χαμόγελα. Όπως είπα και πριν, ήταν δημιουργία. Αφήσαμε τους εαυτούς μας ελεύθερο. Ένα από τα πιάτα ήταν το σούσι ταραμά. Ένα άλλο πιάτο ήταν ο χαλβάς από φάβα. Ένα άλλο ήταν ψωμί από φάβα. Δηλαδή μιλάμε απλά υλικά που δοθήκαν εντελώς γαστρονομικά.